Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι, στα πλαίσια αυτής της παρουσίασης θα περιγράψω τα νεότερα πολυπιδεμικά φάρμακα που στοχεύουν στη μείωση της LDL χολυστερόλης, επικεντρώνοντας και στα αποτελέσματα που μπορεί να βλέπει κάποιος, τουλάχιστον όπου είναι διαθέσιμα και όσο ο χρόνος αυτής της παρουσίασης το επιτρέπει, και σε άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία. Η οικογενής υπερχολυστερολεμία αποτελεί ένα σημαντικό καρδιαγγειακό παράγοντα κινδύνου, ένα παράγοντα κινδύνου για εμφάνιση καρδιαγγειακών νοσημάτων, σύμφωνα με την ταξινόμηση, με την κατηγοριοποίηση που περιγράφεται στις τελευταίες οδηγίες της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Αθυροσκλήρωσης και της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Καρδιολογίας. Έτσι, ένα άτομο που έχει οικογενή υπερχολυστερολεμία είναι είτε πολύ ψηλό κινδύνο αν έχει και άλλους σημαντικούς παράγοντες καρδιαγγειακού κινδύνου, είτε υψηλού κινδύνου αν δεν έχει άλλους τέτοιους παράγοντες καρδιαγγειακού κινδύνου. Επομένως, εξ ορισμού, οποιοδήποτε άτομο με οικογενή υπερχολυστερολεμία έχει έναν υψηλό τουλάχιστον κίνδυνο εμφάνισης καρδιαγγειακών νοσημάτων. Σε αυτά τα άτομα, αυτό που έχουν υψηλό ή πολύ ψηλό κίνδυνο, αυτό που συνιστούν οι οδηγίες της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας είναι να χορηγείται υψηλής αποτελεσματικότητας στατίνη στην υψηλότερη ανεκτή δόση που μπορεί να λάβει ο ασθενής μας. Και αυτό βασίζεται στο ότι γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά από πληθώρα μελετών ότι οι στατίνες μειώνουν τα καρδιαγγειακά επεισόδια. Αν δείτε τα αποτελέσματα μιας πολύ μεγάλης μεταανάλυσης 16 μελετών, αυτό που μπορεί κάποιος να αναδείξει και να υπολογίσει είναι ότι για κάθε μείωση της LDL χολυστερόλης κατά 39 mg/dl με μία στατίνη, μειώνεται ο κίνδυνος εμφάνισης των μείζωνων καρδιαγγειακών επεισοδίων κατά 22%, της θνητότητας από στεφανιαίο νόσο κατά 20%, του ισχαιμικού αγγειακού εγκεφαλικού επεισοδίου κατά 16% και της ολικής θνητότητας κατά 10%. Η υψηλής αποτελεσματικότητας στατίνες, αυτή τη στιγμή έχουμε στη διάθεσή μας δύο διαφορετικές στατίνες τέτοιου τύπου. Είναι η ρόσουβαστατίνη και η ατορβαστατίνη, που στις υψηλότερες δόσεις τους, η ρόσουβαστατίνη στα 40 mg και η ατορβαστατίνη στα 40 έως 80 mg την ημέρα, συνήθως στα 40 είναι η ανώτερη δόση που συνήθως χρησιμοποιούμε στην καθημέρα πράξη, συσχετίζονται με μία μείωση των επιπέδων της LDL χολυστερόλης κατά περίπου 50-55%. Ωστόσο, παρά το ότι έχουμε αυτής της υψηλής αποτελεσματικότητας στατίνες, ειδικά τα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία που ξεκινούν από πολύ υψηλά επίπεδα, αρχικά επίπεδα LDL χολυστερόλης, πολλές φορές δεν φτάνουν τον επιθυμητό στόχο που είναι αυστηρό στόχος, το είπαμε, ότι είναι τουλάχιστον υψηλού κινδύνου, οπότε πρέπει να έχουν LDL χολυστερόλη κάτω από 70, τουλάχιστον αυτό, και κάτω από 55, αν ανήκουν στον πολύ υψηλό κίνδυνο. Έτσι, τα περισσότερα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία θα χρειαστεί να λάβουν και επιπρόσθετη υπολιπιδεμική αγωγή, που σύμφωνα με τις οδηγίες θα πρέπει να είναι ο συνδυασμός αυτής της υψηλής αποτελεσματικότητας στατίνης με την εζετιμίμπη. Η εζετιμίμπη είναι ένας αναστολέας της απορρόφησης της χολυστερόλης στο έντερο. Έτσι μειώνει την εντερική απορρόφηση της χολυστερόλης, η οποία υπάρχει στον εντερικό σωλήνα. Και έχει δειχθεί από πολλές μελέτες, σας αναδεικνύω απλά μια μεταανάλυση, ότι η προσθήκη της εζετιμίμπης σε μια στατίνη οδηγεί σε μια περαιτέρω μείωση των επιπέδων της LDL χολυστερόλης του πλάσματος κατά περίπου 23-24%. Μια πολύ σημαντική επιπρόσθετη μείωση. Και ακόμη σημαντικότερο είναι
ότι έχουμε δεδομένα από μία μελέτη, πολύ μεγάλη μελέτη, τη μελέτη Improve It, η οποία ανέδειξε ότι αυτή η επιπρόσθετη μείωση της LDL χολυστερόλης με την εζετιμίμπη, όταν προστίθεται αυτό το φάρμακο σε μία στατίνη, οδηγεί σε μεγαλύτερη μείωση των καρδιαγγειακών επεισοδίων στη διάρκεια του χρόνου, όπως ανέδειξε αυτή η μελέτη. Ακόμη και για επίπεδα LDL χολυστερόλης αρκετά χαμηλά, δείτε ότι εδώ η ομάδα που δεν πήρε εζετιμίμπη είχε μία LDL χολυστερόλη στα 69 στα 70 mg/dl, ενώ η ομάδα που πήρε εζετιμίμπη έφτασε την LDL χολυστερόλη στα 54 mg/dl, και αυτή η διαφορά ακόμη και σε αυτά τα χαμηλά επίπεδα LDL χολυστερόλης ήταν ικανή για να αναδείξει μείωση καρδιαγγειακών επεισοδίων σε ένα πληθυσμό που ανήκε στη δευτερογενή πρόληψη, είχε κατεστημένη καρδιαγγειακή νόσο. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι ακόμη και με την προσθήκη της εζετιμίμπης, τα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία σε μεγάλο ποσοστό επίσης δεν μπορούν να πετύχουν τον αυστηρό στόχο που έχουν για την LDL χολυστερόλη. Ξεκινούν από πολύ υψηλά αρχικά επίπεδα LDL χολυστερόλης και έτσι, ακόμη και με συνδυασμό στατίνες και εζετιμίμπης, πολλά από αυτά τα άτομα δεν μπορούν να φτάσουν το στόχο του 70 ή του 55 που έχουν για την LDL χολυστερόλη, ανάλογα με το αν είναι υψηλού ή πολύ υψηλού κινδύνου αντίστοιχα. Έτσι λοιπόν για αυτά τα άτομα χρειάζεται πολλές φορές να χορηγήσουμε, ειδικά αν έχουν πολύ υψηλό κίνδυνο, και επιπρόσθετη θεραπεία για τη μείωση της LDL χολυστερόλης. Και αυτό το συνιστούν, αν θέλετε, και οι οδηγίες όπως φαίνεται στη διαφάνεια. Ποια είναι αυτή η επιπρόσθετη θεραπεία? Είναι η PCSK9 αναστολής, η αναστολής της PCSK9. Και αυτά τα φάρμακα βασίστηκαν στην γνώση που πήραμε τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες 2 δεκαετίες, για το ρόλο και τον κύκλο που φυσιολογικά παρατηρείται όσον αφορά τον LDL υποδοχέα στα υπατοκύτταρα. Τι κάνουν οι LDL υποδοχείς? Είναι οι υποδοχείς που βρίσκονται στην επιφάνεια του υπατοκυττάρου και τι κάνουν? Προσλαμβάνουν LDL σωματίδια. Όταν λοιπόν τα LDL σωματίδια, τα οποία στην ουσία περιέχουν την LDL χολυστερόλη, αυτή είναι η LDL χολυστερόλη που μετράμε και βλέπουμε σε ένα βιοχημικό έλεγχο, όταν ο LDL υποδοχέας προσλάβει ένα τέτοιο LDL σωματίδιο, αυτό το σύμπλοκο ενδοκυταρώνεται στο υπατοκύτταρο και οδηγείται προς τα λισοσώματα, ενδοσώματα και στο τέλος τα λισοσώματα, για να καταστραφεί, να διασπαστεί το LDL σωματίδιο. Πριν όμως συμβεί αυτή η διάσπαση, ο LDL υποδοχέας διαχωρίζεται από το σύμπλοκο και φυσιολογικά, να το πούμε έτσι, επιστρέφει προς την επιφάνεια του υπατοκυττάρου. Έτσι υπάρχει μπορούμε να το ονομάσουμε με αυτόν τον τρόπο, ανακύκλωση του LDL υποδοχέα, έτσι ώστε να διατηρείται σταθερός ο αριθμός των LDL υποδοχέων, που είναι πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό αυτό, γιατί όσο περισσότερους LDL υποδοχής έχει κάποιος στα υπατοκύτταρά του, τόσο περισσότερα LDL σωματίδια αυτά δεσμεύουν και επομένως τόσο μειωμένα επίπεδα LDL χολυστερόλης έχει αυτός ο άνθρωπος στο πλάσμα του. Επίσης όμως τα τελευταία χρόνια, τελευταίες δεκαετίες, ανακαλύψαμε ένα μόριο, μια πρωτεΐνη που ονομάζεται PCSK9, και αυτή η πρωτεΐνη μάθαμε ότι τι κάνει, ότι πηγαίνει και συνδέεται στο σύμπλοκο του LDL υποδοχεία με το LDL σωματίδιο. Έτσι δημιουργείται ένα τριπλό σύμπλοκο, το οποίο περιέχει αυτή την PCSK9, αυτή την πρωτεΐνη. Όταν υπάρχει ενδοκυτάρωση αυτού του τριπλού συμπλόκου, τότε γίνεται η ίδια διαδικασία, πηγαίνει το σύμπλοκο προς τα λισοσώματα για να διασπαστεί, αλλά όταν υπάρχει παρουσία της PCSK9 σε αυτό το σύμπλοκο, ο LDL υποδοχέας δεν μπορεί να διαχωριστεί και πηγαίνει και αυτός προς τα λισοσώματα για να διασπαστεί. Έτσι λοιπόν, όταν υπάρχει PCSK9, τότε
καταστρέφεται και ο LDL υποδοχέας. Επομένως, αν το δει κάποιος σχηματικά, υψηλά επίπεδα της PCSK9 συσχετίζονται με μειωμένα επίπεδα των LDL υποδοχέων και επομένως αυτό συσχετίζεται με αυξημένα επίπεδα της LDL χολυστερόλης στο πλάσμα, αφού υπάρχουν λίγοι υποδοχείς για να προσλάβουν τα LDL σωματίδια και να καταστραφούν αυτά στην πορεία. Και πέραν αυτού του σχηματικού, έτσι, του παθοφυσιολογικού μηχανισμού, γνωρίσαμε από μελέτες γενετικής ανάλυσης και μεντελιανής ανάλυσης ότι υπάρχουν άτομα που έχουν είτε πολυμορφισμούς είτε μεταλλάξεις που οδηγούν σε μειωμένα επίπεδα της PCSK9. Και αυτά τα άτομα γεννιούνται έτσι και φόρου ζωής, επειδή έχουν μειωμένα επίπεδα της PCSK9, έχουν και μειωμένα επίπεδα LDL χολυστερόλης. Αλλά το κυριότερο είναι ότι τα άτομα αυτά που έχουν τα μειωμένα επίπεδα της PCSK9 συσχετίζονται, έχουν στη διάρκεια της ζωής τους σημαντικά μικρότερο κίνδυνο εμφάνισης καρδιαγγειακής νόσου όσον αφορά τη διάρκεια παρακολούθησης την οποία μπορούμε να έχουμε. Έτσι λοιπόν, το να κάποιος να στοχεύσει φαρμακευτικά την PCSK9 ήταν πολύ λογικό, το να μπορέσουμε δηλαδή να μειώσουμε τα επίπεδά της, έτσι ώστε με αυτόν τον τρόπο να μπορέσουμε να αυξήσουμε τον αριθμό των LDL υποδοχέων που βρίσκονται στα υπατοκύτταρα και να μειώσουμε με αυτόν τον τρόπο τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης των ασθενών μας. Και πράγματι, η φαρμακευτική βιομηχανία έχει φτιάξει εδώ και χρόνια και έχουμε στη διάθεσή μας τα αντισώματα, μονοκλονικά αντισώματα, έναντι της PCSK9. Αυτά τα αντισώματα πηγαίνουν στην κυκλοφορία και συνδέονται με την PCSK9 και έτσι μπλοκάρουν, παρεμποδίζουν τη δράση της, την σύνδεσή της δηλαδή με τον LDL υποδοχέα, το σύμπλοκο αυτό που δημιουργεί με το LDL σωματίδιο, και επομένως επιτρέπουν την ανακύκλωση που φυσιολογικά υπάρχει όσον αφορά τον LDL υποδοχέα και επιτρέπουν τη διατήρηση σημαντικού αριθμού και αυξάνουν, αν θέλετε, τον αριθμό των LDL υποδοχέων που βρίσκονται στα υπατοκύτταρα των ασθενών που λαμβάνουν αυτά τα μονοκλονικά αντισώματα. Στη διάθεσή μας έχουμε δύο τέτοια αντισώματα, δύο διαφορετικά αντισώματα, το Evolocumab και το Alirocumab. Και τα δύο χορηγούνται με υποδόρια ένεση κάθε 2 εβδομάδες. Είναι πολύ εύκολη χορήγηση, με μια συσκευή η οποία στην ουσία είναι μιας χρήσης και πολύ εύκολη στη χρήση, και γίνεται χορήγηση κάθε 2 εβδομάδες. Είναι κάτι πολύ απλό για να το ακολουθήσει ο ασθενής, το οποίος λαμβάνει ένα τέτοιο αντίσωμα. Και βεβαίως έχουμε στη διάθεσή μας και δεδομένα από μεγάλες μελέτες καρδιαγγειακών εκβάσεων. Για το Evolocumab υπήρξε η μελέτη Fourier με πάρα πολύ σημαντικό αριθμό ασθενών, όπου χορηγήθηκε Evolocumab ή placebo. Σε αυτή τη μελέτη το Evolocumab οδήγησε σε μία σημαντική μείωση της LDL χολυστερόλης σε ασθενείς οι οποίοι στην μεγάλη τους πλειοψηφία ελάμβαναν και στατίνη υψηλής αποτελεσματικότητας και εζετιμίμπη. Το Evolocumab οδήγησε σε μία περαιτέρω μείωση της LDL χολυστερόλης περίπου στο 55 με 60%, και η μείωση αυτή δείτε πώς διατηρήθηκε στη διάρκεια αυτής της μελέτης, σχεδόν ήταν μόνιμη και συνεχής αυτή η μείωση σε όλη τη διάρκεια της μελέτης. Αυτή η επιπρόσθετη μείωση της LDL χολυστερόλης οδήγησε και σε περαιτέρω σημαντική και κλινικά και στατιστικά μείωση του πρωτογενούς καταληκτικού σημείου που περιελάμβανε το σύνολο των καρδιαγγειακών εκβάσεων. Έτσι λοιπόν η Fourier υπήρξε μια μελέτη θετική που ανέδειξε ότι το να λαμβάνει κάποιος ένα μονοκλονικό αντίσωμα κατά της PCSK9, εδώ είναι το Evolocumab, ότι οδηγεί με αυτόν τον τρόπο τον ασθενή του, οδηγεί σε μείωση του καρδιαγγειακού κινδύνου που εμφανίζει ο ασθενής που το λαμβάνει. Όσον αφορά τις ανεπιθύμητες ενέργειες που βλέπουμε με αυτά τα μονοκλονικά αντισώματα, αυτές είναι πραγματικά ελάχιστες και γι' αυτό είναι πολύ καλά ανεκτά ακόμη και σε ασθενείς που δεν μπορούν να λάβουν στατίνες.
είναι μία από τις ενδείξεις, αν θέλετε, χορήγησης των μονοκλονικών αυτών αντισωμάτων. Το μόνο που μπορεί κάποιος να παρατηρήσει είναι ότι λίγο αυξημένες είναι οι μικρές τοπικές αντιδράσεις στο σημείο της ένεσης, αυτής της υποδόρειας ένεσης, που είναι κάτι, αν θέλετε, αναμενόμενο με οποιαδήποτε τύπου τέτοια ενέσιμη θεραπεία. Επιπρόσθετα, η μελέτη Fourier, αλλά και η επόμενη μελέτη που θα σας αναδείξω με το άλλο μονοκλονικό αντίσωμα κατά της PCSK9, ανέδειξε ότι έχουμε μείωση των καρδιαγγειακών επεισοδίων του καρδιαγγειακού κινδύνου μέχρι και σε επίπεδα LDL χολυστερόλης περίπου στα 20 mg per dl, 15 με 20 mg per dl. Αυτό αναδεικνύει δηλαδή ότι όσο χαμηλότερα πηγαίνουμε, ακόμη και μέχρι αυτά τα επίπεδα, έχουμε κέρδος όσον αφορά τον καρδιαγγειακό κίνδυνο του ασθενούς μας. Ένα αυτό. Και δεύτερον όμως ανέδειξε ότι επειδή ένας μεγάλος αριθμός ασθενών με τα μονοκλονικά αντισώματα φτάνει σε τέτοια επίπεδα LDL χολυστερόλης 15 με 20 mg per dl, ανέδειξε την ασφάλεια το να φτάνει ένας ασθενής σε τέτοια επίπεδα. Δεν παρατηρήθηκε αύξηση των ανεπιθύμητων ενεργειών και δεν παρατηρήθηκε και μετά από αυτές τις μελέτες, οι οποίες έχουν ολοκληρωθεί και έχουμε δηλαδή και αυτό που λέμε post-marketing παρακολούθηση, δεν έχει παρατηρηθεί καμία αύξηση ανεπιθύμητων ενεργειών. Είναι απολύτως, όπως φαίνεται, ασφαλές το να μειώνουμε τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης ακόμη και σε τέτοιο βαθμό, στα 15 με 20 mg per dl, όσον αφορά την εμφάνιση ανεπιθύμητων ενεργειών από αυτή την τεράστια μείωση των επιπέδων της LDL χολυστερόλης. Το δεύτερο μονοκλονικό αντίσωμα που έχουμε στη διάθεσή μας είναι το alirocumab. Και το alirocumab ελέγχθηκε όσον αφορά την επίδρασή του στον καρδιαγγειακό κίνδυνο σε αυτή τη μελέτη που λέγεται Odyssey Outcomes. Και αυτή η πολύ μεγάλη μελέτη με πολύ μεγάλο αριθμό ασθενών που τυχεοποιήθηκαν στο να λαμβάνουν είτε αυτό το μονοκλονικό αντίσωμα το alirocumab είτε εικονικό φάρμακο, πλασίμπο. Όσον αφορά τη μείωση της LDL χολυστερόλης, το alirocumab ανέδειξε επίσης το πολύ σημαντική επίδραση της αναστολής μέσω των μονοκλονικών αντισωμάτων της PCSK9 στα επίπεδα της LDL χολυστερόλης. Δείτε εδώ, μειώσεις, περίπου 60%, οι οποίες διατηρήθηκαν στο σύνολό του σχεδόν μέχρι το τέλος της μελέτης. Και αυτή η πολύ σημαντική περαιτέρω μείωση της LDL χολυστερόλης συσχετίστηκε με μία μείωση της εμφάνισης του πρωτογενούς καταλεκτικού σημείου, δηλαδή το συνόλου των καρδιαγγειακών επεισοδίων, κατά 15%. Και εδώ λοιπόν απολύτως σημαντικό και κλινικά και στατιστικά το αποτέλεσμα, το alirocumab διαμέσου της αναστολής της PCSK9, που οδηγεί σε πολύ σημαντική μείωση της LDL χολυστερόλης, οδηγεί και σε μείωση των καρδιαγγειακών επεισοδίων. Επιπρόσθετα, σε αυτή τη μελέτη αναδείχθηκε και το πολύ σημαντικό στοιχείο ότι η χορήγηση του alirocumab συσχετίστηκε με μείωση της ολικής θνητότητας κατά 15%. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να το βλέπει κάποιος συχνά στις μελέτες τις καρδιαγγειακές, να συσχετίζεται ένα φάρμακο με μείωση της ολικής θνητότητας. Εδώ είχαμε μία κατά 15% μείωση αυτού του, αν θέλετε, του σκληρότερου καταληκτικού σημείου της θνητότητας. Όσον αφορά τις ανεπιθύμητες ενέργειες, και εδώ το μοναδικό που παρατηρήθηκε ήταν μια μικρή αύξηση σε αυτό που οι αστερείς ανέφεραν ως τοπικές αντιδράσεις στο σημείο της ένεσης, καμία άλλη διαφορά όσον αφορά τη χορήγηση του εικονικού φαρμάκου σε σχέση με το να λαμβάνει κάποιος το μονοκλονικό αντίσωμα, το alirocumab στη συγκεκριμένη περίπτωση. Η πραγματικότητα είναι όμως ότι στην καθημερινή πράξη υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να λάβουν και ένα μονοκλονικό τέτοιο αντίσωμα, να πετύχουν τους στόχους,
Ωστόσο, είτε σε κάποιες χώρες για οικονομικούς λόγους, είτε σε κάποιες χώρες είτε λόγω προσωπικών, αν θέλετε, χαρακτηριστικών. Να σας δώσω το παράδειγμα του ναυτικού που λείπει πολλά χρόνια στο εξωτερικό, οπότε το να λαμβάνει αυτό το ενέσιμο φάρμακο δεν είναι δυνατόν κάθε 2 εβδομάδες να το έχει μαζί του και να το λαμβάνει σε τις ποσότητες που παίρνει, που χρειάζεται. Αλλά επιπρόσθετα, αν θέλετε, ότι ακόμη και με αυτές τις θεραπείες, της στατίνης, εζετιμίμπης και μονοκλονικού αντισώματος κατά της PCSK9, έχουμε μία μεταβλητότητα στα επίπεδα της LDL χολυστερόλης, και αυτή η μεταβλητότητα το γνωρίζουμε ότι συσχετίζεται, όσο μεγαλύτερη είναι αυτή η μεταβλητότητα, συσχετίζεται και με αύξηση της εμφάνισης καρδιαγγειακών επεισοδίων. Όλες αυτές οι παρατηρήσεις έχουν τη λογική ότι θα έπρεπε να αναζητούμε θεραπείες οι οποίες και μειώνουν αυτή τη μεταβλητότητα στη διάρκεια του χρόνου, αλλά και μπορεί να συσχετίζονται με πιο εύκολη χορήγηση, πιο απλή, δηλαδή πιο απλό δοσολογικό, να το πούμε έτσι, σχήμα, πιο αραιή χορήγηση κυρίως, σε μεγαλύτερα δηλαδή χρονικά διαστήματα, ανά μεγαλύτερα χρονικά διαστήματα, που να οδηγούν, επειδή είναι ευκολότερο το δοσολογικό σχήμα, και σε αυξημένη συμμόρφωση της λήψης του φαρμάκου από τους ασθενείς. Και έτσι λοιπόν η τεχνολογία προχωράει και θα έχουμε σε λίγους μήνες στη χώρα μας, στην Ελλάδα, αλλά και συνολικά στην Ευρώπη, το Inclisiran. Το Inclisiran είναι ένα φάρμακο το οποίο στοχεύει στην PCSK9 και το οποίο έχει πάρει ένδειξη από τον EMA για τη θεραπεία των ασθενών με υπερχολυστερολεμία, είτε σε συνδυασμό με στατίνη και συν εζετιμίμπη, είτε σε μονοθεραπεία σε ασθενείς που δεν μπορούν να ανεκτούν οποιαδήποτε δόση στατίνης. Και τι είναι αυτό το Inclisiran? Το Inclisiran είναι μια νέα τεχνολογία, είναι αυτό που λέμε silencing RNA, δηλαδή ένα μόριο το οποίο παρεμποδίζει τη μετάφραση του RNA ενός μορίου. Εδώ το στόχο στο μόριο είναι PCSK9. Έτσι λοιπόν, αυτό το silencing RNA, αυτό το φάρμακο, το Inclisiran, μπαίνει στο υπατοκύτταρο και στην ουσία μέσα στο υπατοκύτταρο απελευθερώνει μία αλυσίδα mRNA, η οποία πάει και συνδέεται, είναι συγγενική και συνδέεται με το mRNA του PCSK9, και όταν γίνει αυτή η σύνδεση, μαζί το RNA και το φάρμακο το RNA της PCSK9 καταστρέφονται, και έτσι στην ουσία δεν μεταφράζεται και δεν πραγματοποιείται η σύνθεση της πρωτεΐνης της PCSK9, και έτσι έχουμε στην ουσία αναστολή ακριβώς της σύνθεσης της PCSK9. Και είναι τέτοια η φαρμακευτική τεχνολογία που έφτιαξε αυτό το μόριο να έχει αυτή την αντένα, όπως λέγεται, που ονομάζεται GalNAc, και η οποία πηγαίνει και συνδέεται σε υποδοχείς που υπάρχουν μόνο στο υπατοκύτταρο. Έτσι λοιπόν πηγαίνει στοχευμένα μόνο στο υπατικό κύτταρο, στο υπατοκύτταρο, και δεσμεύεται σε αυτούς τους υποδοχείς και εισέρχεται μετά στο υπατοκύτταρο για να κάνει τη δουλειά του, να αναστείλει τη σύνθεση του mRNA της PCSK9 και με αυτό τον τρόπο να μειώσει ακριβώς τα επίπεδα της PCSK9. Το Inclisiran έχει ένα δοσολογικό σχήμα το οποίο χορηγείται και δίνεται κάθε 6 μήνες. Ξεκινάμε στην πρώτη δόση, η δεύτερη δόση είναι μετά από 3 μήνες, αλλά μετά χορηγείται κάθε 6 μήνες. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα φάρμακο το οποίο οδηγεί σε μείωση της LDL χολυστερόλης, το οποίο μετά από τους πρώτους 3 μήνες κάποιος θα το λαμβάνει 2 φορές του χρόνου. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, και αυτό το Inclisiran, αν θέλετε, αυτή η λογική είναι το μέλλον για τα φάρμακα τα υπολιπιδεμικά και ίσως τα φάρμακα για τη μείωση του καρδιαγγειακού κινδύνου γενικότερα, που θα δίνονται 1, 2
ανάλογα φορές το χρόνο, ανάλογα το φάρμακο, έτσι ώστε να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους και μακροχρόνια και σταθερά, χωρίς μεταβλητότητα, αλλά και έτσι να μειώνουν να αυξάνουν τη συμμόρφωση των ασθενών στη λήψη των φαρμάκων. Το Inclisiran έχει σειρά μελετών, όπως βλέπετε σε αυτή τη διαφάνεια. Έχει μελέτη και σε ασθενείς που έχουν οικογενή υπερχολυστερολεμία, όπου δείτε ότι στη διάρκεια του χρόνου πόσο σταθερά μείωσε την LDL χολυστερόλη κατά περίπου 40%. Και φαίνεται σε όλες τις μελέτες αυτή η πολύ σημαντική επιπρόσθετη μείωση, είτε οι ασθενείς ελάβαναν είτε όχι στατίνη και εζετιμίμπη, των επιπέδων της LDL χολυστερόλης. Και αυτό διατηρείται, και η μείωση αυτή διατηρείται στη διάρκεια του χρόνου, αλλά δείτε τη σταθερότητα αυτής της μείωσης στη διάρκεια ετών, να το πούμε έτσι, παρακολούθησης. Και ένα σημαντικό στοιχείο είναι ακριβώς αυτό, ότι έχουμε μία πλέον μακροχρόνια, αν θέλετε, που ξεπερνά τα 4 χρόνια παρακολούθηση. Ήδη πολύ πρόσφατα στο πρόσφατο Αμερικανικό Καρδιολογικό Συνέδριο παρουσιάστηκαν τα αποτελέσματα της μελέτης, της επέκτασης της μιας μελέτης της Orion 3, που είναι στην ουσία μια 4 χρόνια παρακολούθησης επιπρόσθετης του Inclisiran, των ασθενών που ελάμβαναν Inclisiran, και δείτε εδώ τη σταθερότητα και ανά 6 μήνες λαμβανόμενης μείωσης της LDL όταν λαμβάνεται το φάρμακο κάθε 6 μήνες, αυτό το Inclisiran. Και επιπρόσθετα ξέρουμε ότι για αυτά τα χρόνια παρακολούθησης, ακόμη και για αυτή την επέκταση, ότι οι ασθενείς δεν εμφανίζουν σημαντικές ανεπιθύμητες ενέργειες. Είναι οι γνωστές, αν θέλετε, ανεπιθύμητες ενέργειες, οι πολυήπιες που εμφανίζουν οι ασθενείς που λαμβάνουν και τα μονοκλονικά αντισώματα, κάτι το οποίο μας καθησυχάζει πάρα πολύ για ένα φάρμακο που λαμβάνεται και διαρκεί, επομένως έχει δράσει για 6 μήνες στον ανθρώπινο οργανισμό. Τι γίνεται με τα καρδιαγγειακά επεισόδια? Πρόσφατα είχαμε τη δημοσίευση μιας ανάλυσης από τις μελέτες φάσης 3, που υποδεικνύει ανάλυσης, pooled ανάλυσης, δηλαδή μαζέψαν τα δεδομένα πολλών μελετών φάσης 3 με το Inclisiran και είδαν τα καρδιαγγειακά επεισόδια που εμφάνισαν οι ασθενείς σε αυτές τις μελέτες, οι οποίες όμως δεν ήταν μελέτες καρδιαγγειακών εκβάσεων, δεν ήταν ειδικά σχεδιασμένες γι' αυτό, αλλά παρόλα αυτά αυτή η συνδυασμένη ανάλυση ανέδειξε μία μείωση των καρδιαγγειακών επεισοδίων, των μείζωνων καρδιαγγειακών επεισοδίων, στατιστικά σημαντική με το Inclisiran, κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα ελπιδοφόρο. Και αναμένουμε τα επόμενα χρόνια, τρέχει η μελέτη, στην ουσία είναι στο τέλος της, τα αποτελέσματα της μελέτης Orion 4, που είναι ακριβώς η μελέτη καρδιαγγειακών εκβάσεων του Inclisiran, που θα μας αναδείξει, πιστεύω, ακριβώς το ρόλο που μπορεί να παίξει για τη μείωση του καρδιαγγειακού κινδύνου των ασθενών, τη μείωση της πιθανότητας εμφάνισης καρδιαγγειακών επεισοδίων στους ασθενείς που λαμβάνουν αυτό το φάρμακο. Τα μέχρι υπάρχοντα όμως δεδομένα είναι πολύ ενθαρρυντικά και νομίζω ότι θα παίξει σημαντικό ρόλο στη συνέχεια, στα επόμενα χρόνια, στη θεραπευτική των ασθενών μας. Θα περάσουμε σε ένα ακόμη φάρμακο που θα έχουμε στη διάθεσή μας, ή σε κάποιες χώρες υπάρχει ήδη και κυκλοφορεί, το bempedoic acid. Αυτό το φάρμακο είναι ένα φάρμακο, περός φάρμακο σε χάπι, το οποίο πηγαίνει και στο υπατοκύτταρο και μειώνει τη σύνθεση της χολυστερόλης, αλλά σε ένα διαφορετικό επίπεδο από εκεί που δρούν οι στατίνες, πηγαίνει και αναστέλει ένα ένζυμο, το ATP citrate lyase, το οποίο είναι δηλαδή ένας στολέας της κυτρικής λιάσης, και αυτό που κάνει λοιπόν είναι η μείωση της σύνθεσης, της ενδοκυταρικής σύνθεσης χολυστερόλης στο υπατοκύτταρο, κάτι το οποίο όταν συμβαίνει, όπως ακριβώς δρούν οι στατίνες, αυτό οδηγεί σε αύξηση της σύνθεσης LDL υποδοχέων στο υπατοκύτταρο, και το είπαμε ήδη ότι αύξηση της σύνθεσης των LDL υποδοχέων οδηγεί σε αύξηση της πρόσληψης LDL σωματιδίων από το πλάσμα και μείωση της LDL χολυστερόλης στο πλάσμα.
Το bempedoic acid το γνωρίζαμε ως ένα πιθανό φαρμακευτικό στόχο, γιατί γνωρίζουμε με δεδομένα από γενετικές αναλύσεις που αποδεικνύουν ότι άτομα που έχουν πολυμορφισμούς που οδηγούν σε μειωμένη δραστικότητα αυτού του ενζύμου, ότι έχουν μειωμένα επίπεδα LDL χολυστερόλης. Και έτσι λοιπόν φτιάχτηκε αυτό το φάρμακο, το bempedoic acid, που είναι αυτός ο αναστολέας αυτής της λιάσης του κυτρικού οξέως. Και έχουμε ήδη στη διάθεσή μας αποτελέσματα αρκετών μελετών που αναδεικνύουν το ρόλο που μπορεί να παίξει αυτό το φάρμακο. Δείτε ότι συσχετίζεται με μία μείωση της LDL χολυστερόλης περαιτέρω σε σχέση με την αγωγή που λαμβάνει την λιπολιδεμική κάποιος ασθενής, κατά περίπου 15% αν λαμβάνει στατίνη έως και 23-24% αν δεν λαμβάνει στατίνη. Και είναι πολύ σημαντικό ότι μπορεί να συνδυαστεί, και έχουμε μελέτη και με την εζετιμίμπη σε άτομα που δεν μπορούν να λάβουν στατίνη, και ο συνδυασμός αυτού του bempedoic acid μαζί με εζετιμίμπη συσχετίζεται με μία μείωση της LDL χολυστερόλης κατά 36%. Επομένως θα αποτελεί μια πολύ καλή επιλογή αυτός ο συνδυασμός και αποτελεσματική επιλογή σε άτομα που δεν μπορούν να λάβουν στατίνη. Και θα δούμε και το ρόλο του επίσης και σε άλλες περιπτώσεις. Βεβαίως έχουμε από τις μελέτες δεδομένα ότι συσχετίζεται με συγκεκριμένες παρενέργειες, που είναι μια στατιστικά σημαντική αύξηση των επεισοδίων υπερουρικαιμίας και ουρικής αρθρίτιδας, αλλά και κάποια αύξηση, όπως φαίνεται και αναδεικνύεται, τις πιθανότητες ο ασθενής μας να εμφανίσει σαχαρόδι διαβήτη, όπως ακριβώς συμβαίνει και με τις στατίνες. Όμως φαίνεται ότι θα είναι ένα φάρμακο αρκετά χρήσιμο στη συνέχεια. Και μάλιστα δεν είναι απλά χρήσιμο με βάση το ότι μειώνει την LDL χολυστερόλη, αλλά ότι αυτή τη στιγμή έτρεχε μέχρι πρόσφατα μελέτη καρδιαγγειακών εκβάσεων με αυτό το φάρμακο, δηλαδή μελέτη όπου δόθηκε αυτό το bempedoic acid έναντι του εικονικού φαρμάκου, και προσπαθώντας να αναδείξει μείωση καρδιαγγειακών εκβάσεων στη διάρκεια του χρόνου. Αυτή η μελέτη είναι μελέτη Clear Outcomes. Και μόλις την προηγούμενη εβδομάδα ανακοινώθηκε ότι αυτή η μελέτη στην ουσία είναι θετική, δηλαδή ότι φαίνεται ότι τα αποτελέσματα από τη χορήγηση του bempedoic acid συσχετίζονται με μείωση καρδιαγγειακών εκβάσεων στους ασθενείς που έλαβαν το φάρμακο αυτό έναντι του εικονικού φαρμάκου, και αυτό ακριβώς θα ανακοινωθεί στο επόμενο καρδιολογικό συνέδριο, στο Αμερικανικό Καρδιολογικό Συνέδριο, όπως ανακοινώθηκε. Δεν έχει ακόμη προφανώς δεν έχουν δημοσιευτεί τα δεδομένα προφανώς, αλλά και αυτή η ανακοίνωση σημαίνει ότι πράγματι το φάρμακο θα έχει σημαντικό ρόλο στην κλινική πράξη τα επόμενα χρόνια. Και θα τελειώσω με τα φάρμακα που μειώνουν την LDL χολυστερόλη, με φάρμακα τα οποία αναστέλουν την αγκιοποιητίνη, ένα μόριο, την αγκιοποιητίνη like-3. Αγκιοποιητίνες like πρωτεΐνες έχουμε πολλές. Όμως συγκεκριμένα η αγκιοποιητίνη like-3 είναι ένας αναστολέας της λιποπρωτεϊνικής λιπάσης, που είναι ένα ένζυμο που υπάρχει και στην ουσία καταλύει υδρολεί τριγλικερίδια και έτσι επιτρέπει τον καταβολισμό των τριγλικεριδίων. Η λογική είναι ότι είναι ένα φάρμακο, εάν στοχεύσουμε φαρμακευτικά αυτή την αγκιοποιητίνη like-3, ότι αν μειώσουμε τη δραστηριότητά της ή τα επίπεδά της, αυτό θα οδηγήσει σε αυξημένη δραστηριότητα της λιποπρωτεϊνικής λιπάσης, αφού είπαμε ότι το μόριο είναι αναστολέας της, και αυτό θα οδηγήσει σε μείωση τριγλικεριδίων. Και πράγματι αυτός είναι πιθανά ο στόχος αυτού του φάρμακου. Έτσι ξεκίνησε η λογική, ως ένα φάρμακο που μειώνει τα τριγλικερίδια. Όμως η παθοφυσιολογία μας λέει ότι όταν έχουμε αυξημένα επίπεδα αγκιοποιητίνης like-3, δεν έχουμε μόνο αυξημένα τριγλικερίδια όπως αναμένεται, αλλά έχουμε και αυξημένα επίπεδα LDL χολυστερόλης. Και μάλιστα οι παρατηρήσεις για το αντίθετο, ότι άτομα που έχουν μεταλλάξεις που οδηγούν σε απώλεια της λειτουργίας της αγκιοποιητίνης like-3 αυτού του μορίου, που θεωρητικά λοιπόν θα έχουν πολύ μειωμένα τριγλικερίδια, δεν έχουν μόνο μειωμένα τριγλικερίδια, αλλά έχουν και μειωμένη πολύ LDL χολυστερόλη. Επίσης, πολύ ενδιαφέρον είναι η παρατήρηση
ότι ακόμη και ετεροζυγότες για μεταλλάξεις που οδηγούν σε απενεργοποίηση σε μειωμένα επίπεδα της αιγιοτοεπίνης like-3 έχουν μειωμένα επίπεδα LDL χολυστερόλης σε όλη τη διάρκεια της ζωής τους. Ενώ δείτε ότι οι ομοζυγότες για τέτοιες μεταλλάξεις έχουν πολύ σημαντικά μειωμένα επίπεδα. Δείτε εδώ 67% μειωμένα επίπεδα LDL χολυστερόλης, και αυτό ισχύει για όλη τη διάρκεια της ζωής αυτών των ατόμων που έχουν την οικογενή μεικτή υπολιπιδεμία. Και επίσης είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι οι μετααναλύσεις μελετών παρατήρησης έχουν αναδείξει ότι οι πολυμορφισμοί που οδηγούν σε μειωμένα επίπεδα της αιγιοπηητίνης like-3 συσχετίζονται με μείωση της του κινδύνου εμφάνισης στεφανιαίας νόσου κατά περίπου 30%. Η συγκεκριμένη μεταανάλυση αναδεικνύει μείωση κατά 34%. Υπάρχουν και αντίστοιχες τέτοιες αναλύσεις που υποδεικνύουν ότι το να έχει κάποιος μειωμένα επίπεδα αγκιοτοπίνης like-3, το οποίο να οφείλεται ακριβώς σε πολυμορφισμούς που έχουν τα γονίδια του και να το έχει αυτό σε όλη τη ζωή, αυτό οδηγεί σε μείωση της εμφάνισης του κινδύνου στεφανιαίας νόσου. Και έτσι λοιπόν είναι πολύ λογικό ότι αυτό το μόριο, αιγιοπηητίνη like-3, αποτέλεσε φαρμακευτικό στόχο για να φτιαχτούν φάρμακα κατά αυτού του μορίου από την φαρμακευτική βιομηχανία, και έχουμε στη διάθεσή μας πρώτον μονοκλονικά αντισώματα, και κυρίως στην κυκλοφορία αυτή τη στιγμή υπάρχει το Evinacumab, ένα τέτοιο μονοκλονικό αντίσωμα, αλλά υπάρχουν και μελέτες, είναι σε αρκετά προχωρημένη φάση, και αυτό που λέμε αντινοηματικά ολιγονουκλεοτίδια, που στην ουσία πηγαίνουν στα κύτταρα και μειώνουν τη σύνθεση, παρεμποδίζουν τη σύνθεση αυτού του μορίου της αιγιοτοεπίνης like-3. Όσον αφορά το Evinacumab, αυτό το μονοκλονικό αντίσωμα κατά της αγκιοπηητίνης like-3, έχουμε δεδομένα που υποδεικνύουν ότι το να χορηγηθεί σε άτομα με υπερλιπιδεμία και υπερτριγλιεριδεμία οδηγεί σε πολύ σημαντική μείωση τόσο των τριγλιεριδίων, δείτε εδώ κατά περίπου 50%, και εδώ για τα τριγλιερίδια, ενώ για την LDL χολυστερόλη επίσης η μείωση είναι πολύ σημαντική, κατά περίπου 25 με 30%. Και επίσης πάρα πολύ σημαντικό είναι το γεγονός ότι υπήρξε μελέτη που ανέδειξε ότι αυτό το Evinacumab, αυτό το μονοκλονικό αντίσωμα κατά της αγκιοτοπίνης like-3, όταν χορηγείται σε άτομα με ομόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία, όπου εκεί πραγματικά ξεκινούν οι άνθρωποι αυτοί με την ομόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία από πάρα πολύ ψηλά επίπεδα LDL χολυστερόλης, ότι όταν λαμβάνουν αυτό το μονοκλονικό αντίσωμα, το Evinacumab, αυτό οδηγεί σε μια πολύ σημαντική κατά περίπου 55% μείωση των επιπέδων της LDL χολυστερόλης. Έτσι λοιπόν το Evinacumab για την ώρα έχει πάρει άδεια κυκλοφορίας, ένδειξη για να χορηγείται σε άτομα με ομόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία, ακριβώς με βάση τα αποτελέσματα που έχουμε από τη μελέτη αυτή. Όμως τρέχουν μελέτες και στις ας πούμε συνήθεις υπερχολυστερολεμίες, και βεβαίως τρέχει και μελέτη φάσης 3, όπου αναμένονται τα αποτελέσματά της για να δούμε αν η χορήγηση αυτού του μονοκλονικού αντισώματος του Evinacumab και η συσχετιζόμενη μείωση τόσο της LDL χολυστερόλης αλλά και των τριγλιεριδίων προκαλεί, ότι συσχετίζεται και με μείωση των καρδιαγγειακών εκβάσεων στους ασθενείς που το λαμβάνουν. Όσον αφορά τα αντινοηματικά ολιγονουκλεοτίδια, εδώ είμαστε ακόμη σε σχετικά πρώιμη φάση. Έχουμε μελέτες σε ολιγάριθμες ομάδες,
Όμως και πάλι είναι ελπιδοφόρα τα πρώτα αποτελέσματα, γιατί αναδεικνύεται ότι η χορήγηση αυτών των αντινοηματικών ολιγονουκλεοτιδίων συσχετίζεται με μία μείωση της LDL χολυστερόλης κατά περίπου 33% και πολύ σημαντική επίσης μείωση των τριγλικεριδίων. Θα δούμε όμως στη διάρκεια του χρόνου αν μπορούν να παίξουν τόσο το ευηνάκουμα ή αυτά τα αντινοηματικά ολιγονουκλεοτίδια κατά της αγκιοποιητίνης like 3 ρόλο στη θεραπευτική των ατόμων με υψηλό καρδιαγγειακό κίνδυνο όσον αφορά τη μείωση της LDL χολυστερόλης και τη μείωση του κινδύνου που έχουν αυτά τα άτομα. Έτσι λοιπόν, αυτή τη στιγμή όταν συζητούμε για νεότερα υπολιπιδεμικά φάρμακα που στοχεύουν στη μείωση της LDL χολυστερόλης, θα πρέπει κάποιος να έχει στο μυαλό του ότι εκτός της στατίνης, εκτός της εζετιμίμπης που είναι αν θέλετε η βάση της θεραπείας σε άτομα με αυξημένη LDL χολυστερόλη, έχουμε στη διάθεσή μας αυτή τη στιγμή μονοκλονικά αντισώματα κατά της PCSK9 με πολύ καλές ενδείξεις και από μελέτες καρδιαγγειακών εκβάσεων για την ωφέλειά τους. Έχουμε το Inclisiran που είναι ένας αναστολίας της σύνθεσης της PCSK9 που όμως έχει πολύ μεγάλη διάρκεια δράσης, χορηγείται κάθε 6 μήνες και αναμένουμε τα αποτελέσματα της αντίστοιχης μελέτης καρδιαγγειακών εκβάσεων για να δούμε πραγματικά την ωφέλεια που μπορεί να προσφέρει. Έχουμε το bempedoic acid, το οποίο είναι ένας αστολέας της λιάσης του κεντρικού οξέως και αυτό οδηγεί σε μείωση της σύνθεσης χολυστερόλης στο υπατοκύτταρο και άρα αύξηση των των LDL υποδοχέων στο υπατοκύτταρο και μείωση της LDL χολυστερόλης στο πλάσμα μέσω αυξημένης πρόσληψης LDL σωματιδίων. Γι' αυτό το bempedoic acid, παρότι η αποτελεσματικότητά του δεν είναι ιδιαίτερα ισχυρή, περίπου μια μείωση κατά περίπου 20% της LDL χολυστερόλης πετυχαίνει, όμως έχουμε πολύ πρόσφατα αποτελέσματα, την ανακοίνωση ότι η μελέτη καρδιαγγειακών εκβάσεων είναι θετική, η αντίστοιχη που έτρεξε για αυτό το μόριο, επομένως θα έχει πιθανά ένα σημαντικό ρόλο στα επόμενα χρόνια. Και επίσης, μείωση της LDL χολυστερόλης πετυχαίνουν τα φάρμακα κατά της αγκιοποιητίνης like 3. Έχουμε περισσότερα δεδομένα με ένα μονοκλονικό αντίσωμα το ευηνάκουμα, ειδικά σε άτομα με ομόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία που έχει την ένδειξή του, αλλά θα δούμε τα επόμενα χρόνια εάν μπορεί να έχει χρήσιμο ρόλο ή σημαντικό ρόλο και σε άτομα που έχουν αυξημένη LDL χολυστερόλη άλλης αιτιολογίας και θα δούμε αν αυτό συσχετίζεται επίσης με μείωση καρδιαγγειακών επεισοδίων μέσα από τις μελέτες τις οποίες τρέχουν. Αυτή είναι η συνολική εικόνα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.